θέλουμε να μας πεις τώρα λίγο για εσένα. Κατεβαίνεις ως υποψήφια στον Δημοτική Σύμβουλο στο Δήμο Βύρωνα με τον Παναγιώτη Κόνσουλα. Κοίταξε, είναι μια απόφαση που την πήρα όχι ελαφρά την καρδία. Το σκέφτηκα αρκετά. Στην αρχή δεν ήθελα καθόλου. Δεν μου είχε περάσει. Μου έκανε την πρόταση Παναγιώτης. Λέω εντάξει, άστο καλύτερα, δεν είμαι εγώ για αυτά. Μετά το ξανασκέφτηκα. Και είπα ότι από το να παραπονιέμαι στον καναπέ μου, ας κατέβω να ασχοληθώ με τα κοινά, μπας και καταφέρω να κάνω κάτι, μπορέσω να κάνω κάτι. Σου είχε γίνει και παλαιότερα μια παρόμοια πρόταση? Όχι. Πρώτη φορά? Όχι, ναι. Και κατεβαίνω μάλιστα και με τον Παναγιώτη Κόνσουλα, γιατί είναι ανεξάρτητος και πιστεύει και αυτό στα άτομα, όπως και εγώ, και στους ανθρώπους, και όχι σε κόμματα και χρώματα και παρατάξεις. Εντάξει, αυτά είναι. Ειδικά στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν χρειάζεται πάντα να είμαστε χρωματισμένοι. Αυτό είναι αλήθεια. Κομματικοποιημένοι σωστά, δηλαδή. πολύ σωστά. Κοιτάμε τον τόπο μας. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτό είναι το πιο θέλει σημαντικό. ενεργούς πολίτες. Έτσι. Και εσύ έχεις και πολύ δυναμική παρουσία και τα περαμέντο νομίζω ότι σου κάνει πάρα πολύ. Δείχνεις πολύ δυναμικό. Οι φίλοι μου είπαν είσαι τρελή, τι πράγματα είναι αυτά, αν είναι δυνατόν. Απ' την άλλη, ναι, σαν χαρακτήρας έχεις δίκιο. Μου ταιριάζει αυτό, γιατί θεωρώ ότι όταν πιστεύω κάτι, μάχομαι γι' αυτό και το κάνω και μόνο μου το είναι. Τέτοια άτομα χρειάζονται, Δημήτρη. Να ομορφαίνει, παιδιά, και γενικώς ο χώρος της πολιτικής, να βλέπουμε ωραίες παρουσίες, γιατί πια βλέπουμε κάτι μεγάλους σε ηλικία κύριους, οπότε καλό είναι να βλέπουμε ωραίες παρουσίες που να έχουν λόγο. Ναι, οι πολίτες που ασχολούνται, και οι καλλιτέχνες, οι δημοσιογράφοι, οι δικηγόροι, γενικώς οι πολίτες αποφασίζουν να ασχοληθούν με τα κοινά. Κατά τη γνώμη μου, δεν το κάνουν γιατί θέλουν πολιτική καριέρα. Μάλλον το κάνουν γιατί θέλουν να βοηθήσουν αυτό που είπαμε και πριν, τον τόπο τους, και να λειτουργήσουν και σαν γέφυρα, αν θέλεις, μεταξύ των πολιτικών και των πολιτών. Ήταν και λίγο αγανάκτηση ότι φτάνει πια, ρε παιδί μου, θέλω να κάνω κάτι, να βγω μπροστά. Ναι, να κάνω κάτι, να προσπαθήσω να κάνω κάτι και να προσφέρω. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι κάποια κοινωνία δεν πάει καλά, κάποια τοπική κοινωνία χρειάζεται βοήθεια. Θα μου πεις και τι είσαι ο σωτήρας. Όχι, δεν έρχομαι σαν σωτήρας φυσικά. Ένα λιθαράκι μπορεί να Αλλά ένα λιθαράκι φυσικά. Ο καθένας από εμάς, άμα βάλουμε ένα λιθαράκι, θα γίνει ένα υπέροχο. Ο κόσμος, οι ψηφοφόροι σου, να το πω έτσι, πώς αντιμετωπίζουν την υποψηφιότητά σου? Γιατί ξέρεις, έχουμε ακούσει όλο αυτόν τον καιρό που λένε όλο από τη showbiz, από το τραγούδι, από το θέατρο, μοντέλα. Πολύ καλλιτέχνης γενικώς. Κοίταξε, όπως έγραψε και ο Γιάννης Ολοβέρδος, ο οποίος είναι επίσης υποψήφιος δημοσιογράφος μαζί μας στο Δήμο Βύρωνα, λέει 1 στους 40 είναι στις φετινές εκλογές δημοτικές, είναι υποψήφιος. Δηλαδή σε όλους τους Δήμους, όχι μόνο στο Δήμο Βύρωνα φυσικά. Οπότε αν το πάρουμε έτσι, μόνο από το σόι μας, όλοι κάποιο ψήφο θα πάρουμε. Κάποιο ψήφο. Σε ποιον τομέα θα ήθελες να ασχοληθείς, αν με το καλό βγεις? Θα ήθελα, κοίταξε, βάσει της εμπειρίας μου στον καλλιτεχνικό χώρο και τόσα χρόνια και στον χώρο της μόδας, αλλά και σαν διευθύντρια γυναικείων περιοδικών, θα με ενδιαφέρει να ασχοληθώ πολύ με τα πολιτιστικά. Και γενικά με ό,τι έχει να κάνει με έκφραση των παιδιών, δηλαδή με τις ανησυχίες των παιδιών, τα παιδιά να μάθουν τα ταλέντα τους, οι νέοι να εκφράσουν τις ανησυχίες τους. Η ψυχαγωγία και το πολιτιστικό νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο θα μπορούσα να προσφέρω πάρα πολλά. Αλλά όπως και να έχει, όταν είσαι μέσα σε ένα δήμο, όπου χρειαστεί η βοήθειά σου, τη δίνεις απλόχερα και με αγάπη. Ωραία, πολύ ωραία. Μαζί μας. Θα πρέπει να σας αφήσω σε λίγο, γιατί έχουμε μια φωτογράφηση όλοι οι συνυποψήφοι του Δήμου Βύρωνα και με περιμένουν ήδη. Οπότε θα σας αφήσω σε λίγο. Ωραία. Οπότε να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες σήμερα εδώ πέρα μαζί μας. Θα πούμε ακόμα μια φορά που μπορούμε να σε ψηφίσουμε. Στο Δήμο Βύρωνα μαζί με τον ανεξάρτητο υποψήφιο δήμαρχο Παναγιώτη Κόνσουλα. Είμαστε όλοι μαζί. Είμαστε 82 άνθρωποι οι οποίοι θέλουμε την αγάπη σας για να σας την προσφέρουμε κι εμείς μετά. Ωραία. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλύτερο για τον